Εσείς ήρθατε πρώτος, αλλά με μικρότερο ποσοστό από ό,τι είχατε κατακτήσει, είχατε αποσπάσει το 2010, όταν ήσασταν σχετικά άγνωστος, δεν είχατε κομματικούς μηχανισμούς να σας υποστηρίζουν και βεβαίως δεν είχατε και εμπειρία στα αυτοδιοικητικά. Τώρα, η ψήφη που χάσατε δεν σημαίνει ότι ο κόσμος απογοητεύτηκε από εσάς, από τη δημαρχία σας? Δεν σημαίνει ότι σας αποδοκίμασε? Αυτό πιστεύω ότι είναι μια πάρα πολύ σχηματική προσέγγιση, κυρία Κούκλη. Κυρία Τρέμη, εγώ τόση ώρα προσπαθώ να ακούσω μια εξήγηση από τον κύριο Κακλαμάνη γιατί έχασε τις μισές από τις ψήφους που είχε πάρει το 2006 και δεν άκουσα τίποτα. Άλλωστε, σε αυτή την αναμέτρηση είχαμε πάρα πολύ περισσότερους σχηματισμούς από ό,τι είχαμε στον πρώτο γύρο το 2010. Οπότε ήταν φυσικό να έχουμε μια διασπορά ψήφων. Και τον ακούω τώρα να μας μιλάει για οτιδήποτε άλλο εκτός από το γεγονός ότι αποδοκιμάστηκε ουσιαστικά με έναν τρόπο που δεν έχει αποδοκιμαστεί ποτέ απερχόμενος δήμαρχος στη μεταπολιτευτική περίοδο. Η ψήφη που χάσατε δεν σημαίνει ότι ο κόσμος απογοητεύτηκε από εσάς, από τη δημαρχία σας? Δεν σημαίνει ότι σας αποδοκίμασε? Αυτό πιστεύω ότι είναι μια πάρα πολύ σχηματική προσέγγιση, κυρία Κούκλη. Αποδοκιμάστηκε ουσιαστικά με έναν τρόπο που δεν έχει αποδοκιμαστεί ποτέ απερχόμενος δήμαρχος στη μεταπολιτευτική περίοδο. Ακόμα και το μέγεθος της αποχής στην οποία επικαλείται, ακόμη και αυτό μάλλον σε βάρος του είναι. Γιατί υπάρχει τόσο έντονη αποχή, ήταν τόσο υψηλή στο Δήμο της Αθήνας? Γιατί ακριβώς οι άνθρωποι βίωσαν εκεί περισσότερο την εγκατάλειψη, την αδιαφορία, την κακοδιαχείριση. Εδώ πέρα φαίνεται ότι οι εκλογικές σκοπιμότητες και ειδικότερα η ψηφοθυρία μπορεί να μας κάνουν να αλλάζουμε στάση σε πάρα πολλά πράγματα.